13 Ιανουαρίου 1962. Ιάκωβος Βαβανάτσος, Αρχιεπίσκοπος των 12 ημερών, οι παραεκκλησιαστικές οργανώσεις και η εκκλησιαστική περιουσία. Ο κατακόσμων Γεώργιος Βαβανάτσος γεννήθηκε στο Γαλαξίδι το 1895 και μεγάλωσε στον Πειραιά. Σπούδασε θεολογικά και νομικά και σε ηλικία 23 ετών χειροτονήθηκε διάκονος. Σταδιακά εξελίχθηκε στην εκκλησιαστική ιεραρχία και σε ηλικία 40 ετών εκλέχθηκε τιτουλάριος επίσκοπος Χριστουπόλεως, έχοντας καθήκοντα βοηθού επισκόπου του Αρχιεπισκόπου Αθηνών. Ο Ιάκωβος ήταν ένας νεοτεριστής ιεράρχης που έως τότε το έργο του ήταν συνυφασμένο με την οργανωτική δομή του κλήρου. Όπως συμβαίνει με κάθε μεταρρύθμιση, έτσι και σε αυτή την περίπτωση ο Ιάκωβος αντιμετώπισε αρκετές αντιδράσεις από συντηρητικούς κύκλους. Το 1936 ενθρονίστηκε επίσκοπος της νεοσυσταθήσας Μητρόπολης Αττικής και Μεγαρίδος. Στα χρόνια της μεταξικής δικτατορίας ο Ιάκωβος περιέπεσε σε δυσμένεια. Στα χρόνια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και του εμφύλιου σπαραγμού προστάτευσε με όποιον τρόπο μπορούσε τους χυμαζόμενους Έλληνες αποτρέποντας σφαγές και σειράξεις. Μεταπολεμικά η μεταρρυθμιστική δραστηριότητα του Ιακώβου βρήκε απήχηση στα ευρύτερα στρώματα της κοινωνίας, προβάλλοντας ένα εξυγχρονισμένο πρόσωπο της Εκκλησίας. Όμως ο ίδιος λόγος δημιούργησε έναν ισχυρό αντίπαλό του. Αυτός ήταν οι συντηρητικές χριστιανικές αδελφότητες που είναι ευρύτερα γνωστές ως παραεκκλησιαστικές οργανώσεις. Ο Ιάκωβος τις αποκαλούσε προτεσταντισμό ελληνικής εμπνεύσεως, οπότε έθεσε αυτόν στο στόχαστρό τους. Την 8η Ιανουαρίου 1962 ο τότε Αρχιεπίσκοπος Θεόκλητος απεβίωσε. Η κηδεία του προγραμματίστηκε για την 11η του μηνός και 2 ημέρες αργότερα θα πραγματοποιούνταν οι εκλογές για την ανάδειξη του διαδόχου του. Τα πρώτα σύννεφα για την επαπειλούμενη εκκλησιαστική κρίση δεν άργησαν να φανούν. Ορισμένοι Μητροπολίτες διαμαρτυρήθηκαν για την επίσπευση των αρχαιρεσιών, ισχυριζόμενοι ότι ήταν ανάρμοστο πάνω από το σκήνομα του νεκρού Αρχιεπισκόπου να λάβουν χώρα οι ζυμώσεις για την εκλογή του διαδόχου του. Ξημερώνοντας η ημέρα της κηδείας του Θεόκλητου, στα γραφεία των εφημερίδων μοιράστηκαν αντίτυπα των παραεκκλησιαστικών περιοδικών 3 ιεράρχη και ενορία με βαρύτατες κατηγορίες εναντίον πρωτίστως του Ιακώβου και δευτερευόντως του Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Αμφότεροι κατηγορούνταν για ομοφιλοφιλία. Τότε ένα νέο όνομα έπεσε στο τραπέζι, αυτό του Αρχιμανδρίτη Ιερώνυμου Κοτσόνη, ο οποίος συνδεόταν άμεσα με την παραεκκλησιαστική οργάνωση Ζωή. Το οξύμορο όλων αυτών ήταν ότι, ενώ οι υποστηρικτές του Ιερώνυμου επέκριναν τον Ιάκωβο σαν άνθρωπο του παλατιού, ο εκλεκτός τους, ο Αρχιμανδρίτης Ιερώνυμος ήταν ο προθιερέας των ανακτόρων. Τελικά σαν σήμερα πριν από 62 χρόνια, στις 13 Ιανουαρίου 1962 στον Μητροπολιτικό Ναό των Αθηνών συγκεντρώθηκαν οι 57 από τους συνολικά 61 εν ενεργεία Μητροπολίτες της χώρας για να εκλέξουν νέο Αρχιεπίσκοπο. Παρόν ήταν και ο Υπουργός Παιδείας και Θρησκευμάτων Γρηγόριος Κιασημάτης. Από την προηγουμένη έξω από τον ναό είχαν συγκεντρωθεί φανατικά μέλη παραεκκλησιαστικών οργανώσεων και οπαδοί του εκεντρικού ιεροκήρυκα Αυγουστίνου και Αντιώτη. Στο ξεκίνημα της συνεδρίασης ο Μητροπολίτης Ελευθερουπόλεως Αμβρόσιος προσπάθησε να τινάξει στον αέρα τη διαδικασία εκλογής και ήρθε σε λεκτική σύγκρουση με τον Κιασημάτη. Τελικά η εκλογική διαδικασία ξεκίνησε με καθυστέρηση. Στον πρώτο εκλογικό γύρο προκρίθηκαν ο Αττικής Ιάκωβος με 32 ψήφους, ο Καβάλας Χρυσόστομος με 23 και ο Μαντίνεας Γερμανός με 16. Στη δεύτερη και τελική ψηφοφορία νικητής αναδείχθηκε ο Ιάκωβος με 33 ψήφους. Αμέσως μετά την ψηφοφορία οι 24 Μητροπολίτες που δεν ψήφισαν τον Ιάκωβο, αναχώρησαν άμεσα από τον ναό, χωρίς να περιμένουν να ακούσουν την πρώτη ομιλία του νέου Αρχιεπισκόπου τους. Επιπλέον, υπό κανονικές συνθήκες ο εκάστοτε Υπουργός Παιδείας υπογράφει αυθημερών το σχετικό διάταγμα αναγνώρισης του νέου προκαθήμενου της Εκκλησίας της Ελλάδας, αλλά στην περίπτωση του Ιακώβου ο Κιασημάτης καθυστέρησε να υπογράψει το σχετικό έγγραφο 2 ημέρες. Την επομένη ακριβώς της εκλογής, ο εφημέριος ιερέας του ναού του Αγίου Δημητρίου Αμπελοκήπων Αθηνών Αρχιμανδρίτης Δαμασκηνός Γεωργακόπουλος,
κατέθεσε μήνυση στην Ιερά Σύνοδο εναντίον του νέου Αρχιεπισκόπου και κατέφυγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας για την ακύρωση του βασιλικού διατάγματος περί αναγνώρισης του Ιακώβου. Η κατηγορία ήταν περί ακατανομάστων πράξεων. Ο μηνυτής επικαλέστηκε ως βασικούς μάρτυρες τον καθηγητή και αρχισυντάκτη του περιοδικού Ενωρία Ανδρέα Κεραμίδα, τον διευθυντή του περιοδικού Τρεις Ιεράρχε Παναγιώτη Βαρυμπομπιώτη, τον αρχισυντάκτη του περιοδικού Ανίουπλασης Κωνσταντίνο Κούρκουλα, τον στρατηγό Γεώργιο Κουρούκλη και τον ναύαρχο Αλέξανδρο Σακελαρίου. Επίσης την ίδια ημέρα μήνυση εναντίον του Ιακώβου κατέθεσε και ο εν αποστρατεία υποστράτηγος Μπενεψάλτης επικαλούμενος εθνικούς κινδύνους. Επιπλέον από τους άμβονες των εκκλησιών πολλοί ιερείς έβγαλαν πύρινους λόγους εναντίον του νέου Αρχιεπισκόπου με προεξάρχοντα τον Αρχιμανδρίτη Αυγουστίνο Κιαντιώτη. Κατόπιν τούτον ο Υπουργός Παιδείας ζήτησε από την Ιερά Σύνοδο να διεξαγάγει ανακρίσεις και να υποβάλει το πόρισμά της μέσα σε 8 ημέρες. Τη Δευτέρα 15 Ιανουαρίου πραγματοποιήθηκε στα Ανάκτορα η τελετή διαβεβαιώσεως και ακολούθησε η ενθρόνηση στη Μητρόπολη Αθηνών. Σημειωτέων ότι από την τελετή καθώς και από τη συγκρότηση της πρώτης νέας Ιεράς Συνόδου απουσίαζε ο Υπουργός Παιδείας, ο οποίος ήθιστε να είναι παρόν σε τέτοιες περιστάσεις. Στην ομιλία της ενθρόνησης ο Αρχιεπίσκοπος έκανε μία δήλωση η οποία υπήρξε καθοριστική για τη σχέση του με το κράτος. Προανήγγειλε την ίδρυση ενός εκκλησιαστικού χρηματοπιστωτικού ιδρύματος, στο οποίο θα κατατίθονταν όλα τα περιουσιακά στοιχεία της Ελλαδικής Εκκλησίας, αφού πρώτα αυτά αποσύρονταν από την Τράπεζα της Ελλάδος. Κάτι τέτοιο θα προκαλούσε τεράστιες ζημιές στην τελευταία, που πιθανότατα θα είχαν επιπτώσεις και στην ευρύτερη εθνική οικονομία. Την επομένη ένα νομοσχέδιο ήλθε στο φως της δημοσιότητας, σύμφωνα με το οποίο προβλεπόταν η συμμετοχή των λαϊκών στην εκλογή των επισκόπων και του νέου Αρχιεπισκόπου, καθώς και η αναθεώρηση των ορίων των Μητροπόλεων. Η υπόθεση του Αρχιεπισκόπου απασχόλησε ακόμα και το Ελληνικό Κοινοβούλιο με σχετικές επερωτήσεις προς τον αρμόδιο Υπουργό και τον Πρωθυπουργό από διάφορους βουλευτές της αντιπολίτευσης, κατηγορώντας την κυβέρνηση για υποδάβληση της κρίσης. Μάλιστα μία μερίδα σκεπτικιστών βουλευτών έκανε λόγο ακόμα και για κλείσιμο των ναών, ούτως ώστε να αποφευχθούν πιθανά επεισόδια. Τις επόμενες ημέρες ακολούθησε ένας πόλεμος επιστολών μεταξύ των υποστηρικτών και των αντιπάλων του Ιακώβου. Μέσα λοιπόν σε ένα τέτοιο διχαστικό κλίμα ιερείς και ιεράρχες είχαν γίνει αντικείμενο χλευασμού στους δρόμους και στις πλατείες της χώρας, με πιο χαρακτηριστικά τα επεισόδια στην Κόρινθο και στη Σάμο. Αυτή η έκρηθμη κατάσταση που προκλήθηκε από τους λίγους ακραίους, επηρέασε το σύνολο των μετριοπαθών, οι οποίοι προτίμησαν να εναντιωθούν στον Αρχιεπίσκοπο ακόμα και εάν αυτός ήταν αθώος, ώστε να εκτονωθεί η κρίση. Εν τω μεταξύ ο Υπουργός Παιδείας έθεσε στην Ιερά Σύνοδο χρονικό όριο 8 ημερών για τη διευθέτηση της κρίσης, ιδάλλως το κράτος θα διόριζε νέο Αρχιεπίσκοπο δικής του επιλογής. Έτσι η Εκκλησιαστική Ανακριτική Επιτροπή κάλεσε άμεσα για κατάθεση τους μηνυτές του Ιακώβου και τους μάρτυρες κατηγορίας. Οι τελευταίοι πρόβαλαν κάθε είδους πρόσκομα για την καθυστέρηση της διαδικασίας, με αποτέλεσμα αυτή να ξεκινήσει μία μόλις ημέρα πριν λήξει η 8ήμερη διορία του Κιασιμάτη. Τις ίδιες ημέρες οι κορυφαίοι υποστηρικτές και κατήγοροι του Ιακώβου αλληλομηνέονταν βγάζοντας τη φόρα ο ένας τα άπλυτα του άλλου. Εν τω μεταξύ ο Ιάκωβος θέλησε να ξεκινήσει το μεταρρυθμιστικό του έργο, αρχής γενομένης με την αποσύνδεση του αρχιεπισκοπικού θρόνου με τα οικονομικά οφίκια. Έτσι η κυβέρνηση εκβίασε την παραίτηση του Αρχιεπισκόπου. Ο Ιάκωβος έπρεπε να φύγει από τη μέση είτε παραιτούμενος είτε καθερούμενος, που αυτομάτως θα σήμαινε άμεση ανάμειξη του κράτους στα της Εκκλησίας. Πράγματι στο Υπουργικό Συμβούλιο της 24ης Ιανουαρίου 1962 αποφασίστηκε η κατάθεση στη Βουλή του νέου καταστατικού χάρτη της Εκκλησίας της Ελλάδος. Σύμφωνα με αυτόν η εκλογή του Ιακώβου θα ακυρωνόταν, θα διοριζόταν νέος τοποτηρητής, η εκλογική διαδικασία για την ανάδειξη του νέου Αρχιεπισκόπου θα λάμβανε χώρα σε 6 μήνες με τη συμμετοχή και λαϊκών, θα απαγορευόταν το μεταθετό των Μητροπολιτών, κανείς νέος επίσκοπος δεν θα χειροτονούνταν μέχρι την ανάδειξη νέου Αρχιεπισκόπου και άλλα. Το νομοσχέδιο θα ψηφιζόταν στη Βουλή την επομένη, εάν ο Ιάκωβος δεν παρετούνταν.
Πράγματι στις 25 Ιανουαρίου το πρωί ξεκίνησε τη συνεδρίαση της Ιεράς Σύνοδος προεδρεύοντος του Ιακώβου. Μετά από λίγη ώρα αυτός αποχώρησε και μετέβη στο γραφείο του ακολουθούμενος από τους στενούς του συνεργάτες. Ακολούθησε μία έντονη συζήτηση με τον Ιάκωβο να ακούγεται μέχρι έξω να φωνάζει: «Αφήστε με, θέλω να φύγω. Δεν αντέχω πλέον». Την ίδια στιγμή ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Παιδείας επέδωσε στον Αρχιεπίσκοπο ένα τελεσίγραφο, σύμφωνα με το οποίο εάν εντός ολίγων ωρών το χαρτί της παραίτησης του Αρχιεπισκόπου δεν είχε φτάσει στο Υπουργείο, τότε το νομοσχέδιο για την Εκκλησία θα τίθετο άμεσα προς ψήφιση. Τελικά ο Ιάκωβος παραιτήθηκε επικαλούμενος τον κίνδυνο ανάμειξης της πολιτείας στα εκκλησιαστικά ζητήματα. Τοποτηρητής ορίστηκε ο αντίπαλός του, ο Μητροπολίτης Μαντίνιας Γερμανός. Κατόπιν όλων τούτων η υγεία του Ιακώβου κλονίστηκε παρουσιάζοντας συμπτώματα συμφόρησης. 2 εβδομάδες αργότερα, νέος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών εξελέγει ο γυρεότερος των Μητροπολιτών, ο 82χρονος Μητροπολίτης Καβάλας Χρυσόστομος ο δεύτερος. Μία από τις πρώτες αποφάσεις του ήταν η αύξηση του μισθού και των συντάξεων των κληρικών και η ανέγερση ενός νέου αρχιεπισκοπικού μεγάρου. Τελικά την 4η Απριλίου 1962 εκδόθηκε η απόφαση του Εκκλησιαστικού Δικαστηρίου για την υπόθεση του Ιακώβου. Πρόεδρος της Ανακριτικής Επιτροπής είχε αναλάβει ο αντίπαλος του Ιακώβου, ο Μητροπολίτης Μαντίνεας. Το Εκκλησιαστικό Δικαστήριο αποφάσισε πανψηφί ότι δεν στηρίζεται κάποια κατηγορία εναντίον του πρώην Αρχιεπισκόπου. Η κύρωση της παραπάνω απόφασης καθυστέρησε να έλθει από το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων 4 χρόνια, δικαιώνοντας επισήμως τον Ιάκωβο το 1966. Το 1967 και με την εγκαθίδρυση της δικτατορίας των συνταγματαρχών, ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος αναγκάστηκε σε παραίτηση και μέσω Αριστίνδην Συνόδου διάδοχος του ορίστηκε ο Ιερώνυμος Κοτσόνης. Παρόμοια τύχη είχαν όλοι οι υπέργυροι Μητροπολίτες. Ο Ιάκωβος που είχε επανέλθει στη Μητρόπολη Αττικής ήταν από τους ελάχιστους ιεράρχες που αρνήθηκε να συμμορφωθεί με τις επιταγές του καθεστώτος. Έτσι υποχρεώθηκε να εγκαταλείψει τη θέση του περιοριζόμενος σε μοναστήρι. Έως Μητροπολίτης Αττικής αναδείχθηκε το μέλος της παραεκκλησιαστικής οργάνωσης Ζωή, ο Νικόδημος Γκατζηρούλης. Στα χρόνια της δικτατορίας ο Ιάκωβος ανέπτυξε εκ νέου ενεργό δράση, προστατεύοντας πολιτικούς αντιπάλους του καθεστώτος. Ιδιαίτερη μέριμνα έδωσε στα νεαρά μέλη της οργάνωσης Ρήγας Φεραίος, που πολλά εξ αυτών φυλακίστηκαν το 1971. Η οργάνωση αυτή αποτελούσε την νεολαία του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος Εσωτερικού, από τους κόλπους της οποίας προέρχονται διάφοροι αριστεροί πολιτικοί, όπως ο Νίκος Βούτσης, ο Σταύρος Κοντονής, ο Νίκος Φίλης και άλλοι. Το 1973 ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος παραιτήθηκε. Τότε ο Μητροπολίτης Ιωαννίνων Σεραφείμ ζήτησε από τον παλαιό φίλο του Ιάκωβο την υποστήριξη του με αντάλλαγμα την επαναφορά του τελευταίου στη Μητρόπολη Αττικής. Ο Σεραφείμ εκλέχθηκε αρχιεπίσκοπος, αλλά ο Ιάκωβος δεν επανήλθε στη Μητρόπολη του, αφού νέος Μητροπολίτης τοποθετήθηκε ο Δωρόθεος Γιανναρόπουλος το 1974. Ο Ιάκωβος είχε πλέον αποσυρθεί στη Μονή φανερωμένη στη Σαλαμίνα. Εκεί απεβίωσε σε ηλικία 89 ετών το 1984 και εκεί ενταφιάστηκε. Μέχρι σήμερα η Εκκλησία δυσανασχετεί όταν η πολιτεία εμπλέκεται στα του οίκου της, αλλά συνάμα εμπράκτος δεν επιθυμεί την αποδέσμευσή της από αυτήν, με πιο πρόσφατο παράδειγμα τον Νοέμβριο του 2018, όταν η κυβέρνηση Τσίπρα θέλησε να αλλάξει το εργασιακό καθεστώς των κληρικών. Οι ψυχρεμότεροι διαπιστώνουν ότι η υπάρχουσα κατάσταση υπονομεύει το πνευματικό έργο της Εκκλησίας. Ο Ιάκωβος είχε διαπιστώσει αυτό το πρόβλημα πριν από 60 χρόνια και θεώρησε ότι η οικονομική ανεξαρτησία της Εκκλησίας ίσως να ήταν η λύση. Σχετικώς με τα οικονομικά, η Εκκλησία άφησε ανεκμετάλλευτη την τεράστια περιουσία της, η οποία βάλτωνε για δεκαετίες. Εκ του αποτελέσματος, ενώ την εποχή του Ιακώβου το μετοχικό κεφάλαιο της άγγιζε το 12% του συνολικού μετοχικού κεφαλαίου της Τράπεζας της Ελλάδος, στα τέλη του 20ου αιώνα μόλις που ξεπερνούσε το 1%.
Τούτο συνέβη όχι γιατί σπαταλήθηκε αλλά γιατί δεν αξιοποιήθηκε. Όσον αφορά το απολεσθέν ήθος των αρχιερέων, ήταν το αγαπημένο θέμα της πουριτανικής κοινωνίας των μεταπολεμικών δεκαετιών αλλά και των σύγχρονων μηνδιακών δικαστηρίων. Τέλος, σχετικά με τους ιεράρχες, όπως λέει και ένα γνωμικό, ο Χριστός συγχωρεί, οι δεσποτάδες ποτέ.